Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε εδώ μία μπρίζα που θα χρησιμοποιήσουμε καρφωτικό για να τη φτιάξουμε, μπρίζα δικτύου. Λοιπόν, αρχικά έχουμε απογυμνώσει το καλώδιο δικτύου, το UTP. Ξεδιπλώνουμε εδώ τα καλωδιάκια μας, το καφέ άσπρο. Προσέχουμε στην απογύμνωση να μην τραυματίσουμε τα καλώδια. Επίσης ένας τρόπος για να το τσεκάρουμε είναι και την ώρα που το τεντώνουμε το καλώδιο, γιατί θα το βάλουμε πιο εύκολα, θα κουμπώσει. Είναι και αυτός ένας τρόπος και να ελέγχουμε και το καλώδιο αν είναι εντάξει. Τεντώνουμε λοιπόν εδώ τα καλωδιάκια μας. Καφέ άσπρο, πράσινο άσπρο, μπλε άσπρο, πορτοκαλί άσπρο. Τώρα εδώ στην πρίζα ο κατασκευαστής μας δίνει συνδυασμούς, δηλαδή δεν μπορούμε να βάλουμε όπου θέλουμε τα καλώδια, ακολουθούμε ή το συνδυασμό Β ή το συνδυασμό Α. Αν ακολουθήσουμε το συνδυασμό Β, θα πρέπει να ακολουθήσουμε τον ίδιο συνδυασμό και στο patch panel μέσα στο rack. Εδώ λοιπόν, αν ακολουθήσουμε το συνδυασμό Α, ομοίως. Τώρα εμείς εδώ στο rack έχουμε βάλει το συνδυασμό Β. Άρα λοιπόν θα ακολουθήσουμε τον ίδιο συνδυασμό. Βλέπουμε εδώ ότι και για το συνδυασμό και για Α και για το συνδυασμό Β, το καφέ άσπρο και το μπλε άσπρο είναι κοινός ο συνδυασμός. Άρα πάμε λοιπόν να βάλουμε πρώτα αυτά τα καλώδια που έχουμε κοινό συνδυασμό. Το βλέπετε και από τη φτιαγμένη μπρίζα που έχουμε ήδη. Άρα λοιπόν πάμε να βάλουμε λοιπόν τα καλώδια μας. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε καρφωτικό εδώ. Υπάρχουν μπρίζες που τις φτιάχνουμε όλες με το χέρι, αλλά εδώ στη συγκεκριμένη μπρίζα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το καρφωτικό. Αυτό τώρα βλέπουμε από τη μία πλευρά ότι έχει ένα ψαλίδι. Άρα πρέπει η μεριά που είναι το ψαλίδι να την βάλουμε από την έξω πλευρά και να πιέσουμε. Οπότε με το που θα καρφώσουμε το καλώδιο θα το κόψει κιόλας. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί προς το που θα βάλουμε το ψαλιδάκι. Πάντα πρέπει να είναι από την έξω πλευρά, γιατί αλλιώς θα κόψουμε το καλώδιο. Μετά βάζουμε το μπλε και το μπλε άσπρο. Μπλε άσπρο. Και το μπλε. Πιέζουμε και άλλες φορές, δεν πειράζει. Και πάμε τώρα να βάλουμε και την άλλη πλευρά. Εδώ λοιπόν για το συνδυασμό Β πρέπει να βάλουμε από αυτή την πλευρά το πράσινο άσπρο και από αυτή την πλευρά το πορτοκαλί άσπρο. Αν χρησιμοποιούσαμε το συνδυασμό Α θα το κάναμε ανάποδα. Θα βάζαμε πρώτα τα πορτοκαλί καλώδια και μετά τα πράσινα. Πάμε λοιπόν να βάλουμε λοιπόν το πράσινο άσπρο. Είναι από την έξω πλευρά. Μπορούμε να τα βάλουμε και όλα μαζί, άμα θέλουμε, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Τα βάζουμε και έτσι. Μισό λεπτάκι να τα βάλω λίγο πιο κοντά. Άρα λοιπόν, συνδυασμός Β. Βλέπετε και το ψαλιδάκι εδώ. Πώς θα κόψει τώρα το καλώδιο. Ό,τι εξέχει λοιπόν το κόβει. Μετά εδώ έχουμε
το πορτοκαλί και το πορτοκαλί άσπρο. Και εδώ επίσης δουλεύει το ψαλίδι, αλλά καμιά φορά οπότε έχουμε ολοκληρώσει το πατσάρισμα της μπρίζας. Το ξαναπιέζουμε και λίγο έτσι για να είμαστε και πιο σίγουροι. Και μετά βάζουμε τα καλώδια εδώ και φέρνουμε εδώ το καπάκι. Κανονικά πρέπει να το βιδώσουμε εδώ στον τοίχο. Φέρνουμε εδώ το καπάκι και η μπρίζα μας είναι έτοιμη. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να μετρήσουμε με ένα τέστερ τη γραμμή μας. Δηλαδή βάζουμε εδώ τη μία άκρη από το τέστερ και μετά μέσα από το patch panel μπορούμε να μετρήσουμε αν η γραμμή που έχουμε φτιάξει είναι σωστή.